Γεια σας και καλώς ορίσατε στο πρώτο βίντεο μιας σειράς βίντεο, τα οποία προτίθεμαι να δημιουργήσω και να ανεβάσω στο κανάλι μου στο YouTube, που σκοπό έχουν να εισαγάγουν βασικές αρχές του Ισλάμ και να διδάξουν βασικές αρχές του Ισλάμ στους Έλληνες. Να ξεκαθαρίσω από τώρα, από το πρώτο λεπτό, ότι δεν έχω καμία πρόθεση να προσελκύσω κανέναν. Ο σκοπός μου δεν είναι να φέρω κόσμο στο Ισλάμ. Ο σκοπός μου είναι να ενημερώσω τους Έλληνες για το Ισλάμ. Υπάρχουν πολλοί λόγοι για τους οποίους σκέφτομαι. Επί τα τελευταία 2 χρόνια περίπου σκέφτομαι αυτό το project και που τελικά αποφασίζω να το κάνω τώρα. Ο κύριος λόγος είναι γιατί όταν εγώ αποφάσισα να μάθω για το Ισλάμ, πριν από 15 χρόνια περίπου, στην Ελλάδα, δεν υπήρχαν ούτε τα βιβλία, τα απαιτούμενα βιβλία, ούτε υπήρχε κάποιος οργανισμός στον οποίο να μπορώ να πάω και να μάθω. Ό,τι μαθαίναμε τότε τουλάχιστον ήταν μέσα από τις ειδήσεις, μέσα από τα μέσα ενημέρωσης που δεν ήταν αντικειμενικά. Υπάρχει αυτή η μακρόχρονη τάση του μέσου Έλληνα να πιστεύει ότι το Ισλάμ είναι ένα και το αυτό με την Οθωμανοκρατία, γεγονός το οποίο έχει αντίκτυπο στην ψυχολογία του μέσου Έλληνα. Θεωρούμε το Ισλάμ κάτι κακό, κάτι βίαιο, κάτι το οποίο προσπάθησε να καταστρέψει το ελληνικό έθνος, το χριστιανισμό και ούτω καθεξής. Γνωρίζοντας λοιπόν το background του μέσου Έλληνα, έχοντας μεγαλώσει σε ελληνικό περιβάλλον και έχοντας βρει το δρόμο μου πλέον, θεωρώ ότι είναι υποχρέωσή μου να μπορέσω να μεταδώσω βασικές πληροφορίες, βασικές λεπτομέρειες και να ξεκαθαρίσω πολλά πράγματα για το Ισλάμ. Γιατί το Ισλάμ είναι πάρα πολύ μπερδεμένο, πάρα πολύ μπερδεμένο. Και αν κάποιος σας πει, κανόνας νούμερο 1, οποιοσδήποτε έρθει και σας πει ότι το Ισλάμ είναι απλό, λέει ψέματα. Δεν είναι απλό. Το Ισλάμ είναι πάρα πολύ μπερδεμένο. Ο πρώτος λόγος λοιπόν ήταν αυτός, ότι εγώ σαν άνθρωπος δεν βρήκα το υλικό που έπρεπε να βρω για να μπορέσω να μάθω για το Ισλάμ. Ευτυχώς για μένα η ζωή μου πήρε τέτοια τροπή ούτως ώστε σπουδάζω αυτή τη στιγμή το Ισλάμ. Θα σας δώσω ένα βιογραφικό λίγο αργότερα. Να σας πω ότι ο δεύτερος λόγος είναι ότι θεωρώ πως πλέον η Ελλάδα δεν είναι αυτός ο αποκομμένος χώρος γεωγραφικός όπου τουλάχιστον όταν μεγάλωνα εγώ στην Ελλάδα υπήρχε μία φυλή, μία γλώσσα, μία θρησκεία. Ήμασταν όλοι το ίδιο, ως εκ τούτου δεν υπήρχε θέμα να ρωτιέσαι για κάτι διαφορετικό και δεν ερχόσουν ποτέ σε επαφή με κάτι διαφορετικό παρά μόνο εάν ταξίδευες στο εξωτερικό. Στις μέρες μας, με τη μετακίνηση πληθυσμών, με τις πολιτικές και κοινωνικές περιστάσεις των χωρών γύρω από την Ελλάδα, πλέον ο μέσος Έλληνας έρχεται σε επαφή με έναν μέσο μουσουλμάνο και θεωρώ ότι εάν έχουμε τη γνώση, εάν ο μέσος Έλληνας έχει την βασική γνώση των πιστεύω, των πεποιθήσεων και του τρόπου ζωής του μέσου μουσουλμάνου, θα μπορέσει να νιώσει πολύ πιο άνετα, εν πρώτης, και δεύτερον να δημιουργήσει ένα δεσμό με τον μουσουλμάνο πλέον γείτονα. Εδώ να διευκρινίσουμε κάτι το οποίο θα το αναφέρω και αργότερα, ότι η Ελλάδα δεν ήταν έτσι ανέκαθεν, ήταν ο τελευταίος αιώνας. Από το 1920 μέχρι το 2000 είναι που στην Ελλάδα υπήρχε αυτή η κατάσταση, μία φυλή, μία γλώσσα, μία θρησκεία. Πριν είχαμε μουσουλμάνους στην Κρήτη, από που είμαι εγώ είμαι από τα Χανιά της Κρήτης. Πάρα πολλοί άνθρωποι, πάρα πολλοί μουσουλμάνοι, Έλληνες μουσουλμάνοι, εκδιώχθηκαν με την ανταλλαγή πληθυσμών. Στην Ελλάδα δίνουμε μεγάλο βάρος όσον αφορά τον πληθυσμό των χριστιανών που ήρθαν από Σμύρνη, Μικρά Ασία. Δεν δίνουμε τόσο πολύ μεγάλη σημασία. Τα ιστορικά βιβλία δεν αναφέρουν, ή τουλάχιστον δεν ανέφεραν όταν ήμουν εγώ στο σχολείο, τους Έλληνες μουσουλμάνους οι οποίοι εκδιώχθηκαν από την Ελλάδα. Άρα αυτή η κατάσταση ήταν ενός αιώνα, λιγότερο από 80 χρόνια περίπου. Πλέον λοιπόν στις μέρες μας αυτό αλλάζει. Θεωρώ λοιπόν ότι από κοινωνικής απόψεως είναι καλό ο μέσος Έλληνας να ξέρει 5 πράγματα για το Ισλάμ. Ως παρενέργεια ή όχι παρενέργεια, ως φυσικό επόμενο. Πρόσφατα άρχισα να έχω αρκετούς ανθρώπους οι οποίοι μου έστελαν μηνύματα στα κοινωνικά μου δίκτυα, όπου φαίνεται η ακαδημαϊκή μου πορεία, για να με ρωτήσουν πράγματα για το Ισλάμ, που με πολύ μεγάλη χαρά απαντάω. Παρ' όλα αυτά θεώρησα ότι επειδή επαναλαμβάνομαι, έπρεπε να λέω τα ίδια και τα ίδια πράγματα, θεώρησα ότι είναι καλό να αρχίσω να φτιάχνω κάποια βίντεο τα οποία θα δίνουν βασικές απαντήσεις.
Και ο τελευταίος λόγος είναι ότι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα υπάρχουν κάποιες φωνές οι οποίες προσπαθούν να μιλήσουν για το Ισλάμ. Κάτι το οποίο το θεωρώ καλό ως βασική αρχή. Παρ' όλα αυτά, δυστυχώς αυτές οι φωνές δεν μπορούν να είναι αντικειμενικές. Και δεν μπορούν να είναι αντικειμενικές διότι οι άνθρωποι οι οποίοι μπαίνουν στη διαδικασία αυτή είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν γεννηθεί στο Ισλάμ, έχουν μεγαλώσει σε μια συγκεκριμένη σέκτα του Ισλάμ με απόψεις πολύ συγκεκριμένες της οικογένειάς τους ή της πατρίδας των γονιών αυτών των ανθρώπων ή των δικών τους, που εκεί υπάρχει ένα μπέρδεμα, διότι το θρησκευτικό εμπλέκεται με το κοινωνικο-πολιτικό, ντύνονται όλα αυτά με το ένδυμα του Ισλάμ και παρουσιάζονται σαν το μοναδικό Ισλάμ ή το αληθινό Ισλάμ. Να ξεκαθαρίσουμε από τώρα ότι κάτι τέτοιο δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει μοναδικό Ισλάμ ή σωστό Ισλάμ ή λάθος Ισλάμ. Υπάρχουν πάρα πολλές διαφορετικές σχολές, τα λέμε madhabs στα αραβικά, και απόψεις στο Ισλάμ. Επειδή λοιπόν παρακολουθώ τα τεκτενόμενα στην Ελλάδα και βλέπω ότι αυτές οι φωνές προσπαθούν να διδάξουν ένα πολύ συγκεκριμένο είδος Ισλάμ, και επειδή το θεωρώ αυτό πάρα πολύ επικίνδυνο, θεώρησα ότι μια αντικειμενική φωνή θα έκανε καλό. Δεν ξέρω κατά πόσο θα κάνει καλό. Μπορεί να φτιάξω τα βίντεο και να τα βλέπω μόνη μου. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι προσπαθώ να δώσω μια αντικειμενική παύλα ακαδημαϊκή πλευρά του Ισλάμ. Κυρίως, επαναλαμβάνω, χάριν των νέων δεδομένων και γιατί θέλω ο μέσος Έλληνας να μην έχει τα προβλήματα που είχα εγώ και να μπορεί να μάθει 5 πράγματα υπεύθυνα. Εννοείται η ευθύνη της γνώσης είναι σε εσάς, πρέπει να ψάξετε περισσότερο. Εγώ θα προσπαθήσω σε κάθε βίντεο να σας δίνω και κάποια βιβλιογραφία, κάποια βιβλία να διαβάζετε, κάπου να ψάξετε. Κάντε το. Με το διαδίκτυο τώρα η γνώση είναι πολύ πιο διαδεδομένη από ό,τι ήταν πριν. Ένα σύντομο βιογραφικό για μένα, γεννημένη στην Ελλάδα, μεγαλωμένη στην Ελλάδα, στα Χανιά της όμορφης Κρήτης. Ήρθα στο Λονδίνο το 2012, έκτοτε, thank God, δόξα τω Θεώ, έχω χτίσει μια ακαδημαϊκή καριέρα. Την περίοδο αυτή εκπονώ την διδακτορική μου έρευνα όσον αφορά το Ισλάμ, από κοινωνιολογικής απόψεως κυρίως, αλλά εννοείται ότι όταν σπουδάζεις το Ισλάμ, όταν μιλάς για το Ισλάμ, πρέπει να έχεις και τη βάση, την ιστορική βάση, την κοινωνιολογική βάση. Την έρευνά μου την παρουσιάζω, κάνω πολλές έρευνες, πέραν από το διδακτορικό μου, κάνω και μικρότερου μεγέθους έρευνες, τις οποίες παρουσιάζω σε διαφορετικά conferences ανά τον κόσμο. Το επόμενο conference είναι για το Πανεπιστήμιο της Βοστόνης τον Οκτώβριο, όπου θα μιλήσω για την Artificial Intelligence and Islam, κατά πόσο τα robots επισέρχονται στην υπηρεσία του Ισλάμ. Τον επόμενο Αύγουστο έχω άλλη μια παρουσίαση σε ένα συνέδριο στην Σουηδία, όπου εκεί θα μιλήσω για τα κοινωνικά δίκτυα, μέσα κοινωνικής δικτύωσης και το Ισλάμ. Προσπαθώ να είμαι ενεργή στην έρευνα, προσπαθώ να είμαι ενεργή στη γνώση και θεωρώ ότι έχω την αντικειμενική ματιά του ακαδημαϊκού όσον αφορά το Ισλάμ, σαν αντικείμενο σπουδών, σαν αντικείμενο κοινωνιολογικό, σαν κοινωνικό φαινόμενο και σαν θρησκευτική ανάγκη, σαν θρησκευτική έκφανση, αλλά βεβαίως έχω και το ελληνικό background. Έχω μεγαλώσει στη μέση ελληνική οικογένεια, έχω διδαχθεί την ύλη του ελληνικού σχολείου τουλάχιστον εκείνα τα χρόνια. Ξέρω το φόβο του μέσου Έλληνα για το Ισλάμ, ξέρω γιατί έχει δημιουργηθεί αυτός ο φόβος και ξέρω τι είναι αυτό το οποίο θα είναι χρήσιμο στο μέσο Έλληνα. Δεν θα μπω στη διαδικασία να σας πω, για παράδειγμα, να σας μιλήσω για τη ζωή του Ιμπν Ταϊμία, κάποια πράγματα για τη δουλειά του πιθανόν, αλλά τώρα για τη ζωή του δεν αφορά το μέσο Έλληνα. Οπότε θα είμαι συγκεκριμένη. Αυτό που θα προσπαθήσω να κάνω είναι να είμαι αντικειμενική. Επαναλαμβάνω, σκοπός μου δεν είναι να προσελκύσω κανέναν, δεν θέλω να φέρω στο Ισλάμ κανέναν. Οι θρησκευτικές πεποιθήσεις ή μη του καθενός είναι απόλυτο δικαίωμά του και τη σέβομαι. Αυτό που θέλω να κάνω είναι να ενημερώσω, να μορφώσω, να δώσω πληροφορία.
Θα έχω μία σειρά με βίντεο, εβδομαδιαία. Θα προσπαθήσω να κάνω τα βίντεο εβδομαδιαία. Θα προσπαθήσω να τα κρατήσω ανάμεσα σε 10 με 15 λεπτά, μη βαρύνει πολύ. Θα έχω αγγλικούς υπότιτλους προς αποφυγή παρεξηγήσεων και φυσικά για να μπορεί να έχει πρόσβαση στα βίντεο οποιοσδήποτε δεν μιλάει την ελληνική γλώσσα. Θα ζητήσω εκ των προτέρων από τώρα σεβασμό στα σχόλια. Για αρχή θα έχω τα σχόλια ανοιχτά, ούτως ώστε ο καθένας είτε να ζητάει περισσότερες πληροφορίες, είτε να κάνετε ερωτήσεις, κάντε ερωτήσεις. Θα είναι χαρά μου να τις απαντήσω. Γνωρίζοντας όμως και την ψυχοσύνθεση του Μέσου Έλληνα και την αντίδραση του Μέσου Έλληνα, περιμένω ότι θα έχω και σχόλια τα οποία δεν θα είναι έτσι πάρα πολύ, δεν θα δείχνουν σεβασμό. Θα ήθελα να τα αποφύγουμε αυτά τα σχόλια. Να ξέρετε ότι θα ελέγχω τα σχόλια, θα αφαιρώ σχόλια τα οποία είναι προσβλητικά, απειλητικά ή έχουν αρνητική έννοια. Αλλά αν δω ότι μου παίρνει πολύ χρόνο, θα απενεργοποιήσω τα σχόλια και όσοι θέλετε να έρχεστε σε επαφή μαζί μου θα μπορείτε να το κάνετε μέσω του email μου. Ο κυριότερος λόγος είναι γιατί θέλω οι άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά ενδιαφέρονται να νιώσουν ασφαλείς. Ότι μπορούν να ρωτήσουν, ότι κανείς δεν θα τους επιτεθεί, δεν υπάρχει λόγος να μπαίνουμε σε αυτού του είδους τις διαδικασίες. Να δώσω πάλι έμφαση, δεν με απασχολεί να προσελκύσω κανέναν. Δεν είμαι εδώ για να αλλάξω πίστη σε κανέναν. Είμαι εδώ για να ενημερώσω. Όσοι δεν ενδιαφέρονται για τη γνώση μπορούν να παρακολουθήσουν άλλα βίντεο. Το YouTube έχει πάρα πολλά. Αυτά προς το παρόν. Να σας ευχαριστήσω για τον χρόνο σας. Και την επόμενη εβδομάδα, πρώτο Θεός, θα έχουμε το πρώτο βίντεο, το οποίο θα εισαγάγει τις έννοιες του Κορανίου και της Σούνας ή Χαντίθ, όπως λέγεται στα αραβικά, που είναι οι βασικές πηγές του Ισλάμ. Οι βασικοί, είναι αυτά τα οποία έχουν authority στο Ισλάμ. Γιατί το Ισλάμ, σε αντίθεση με το χριστιανισμό, δεν έχει κάποια ιεραρχία, δεν έχουμε, ας πούμε, δεσπότη ή ιερωμένο, όλα αυτά δεν υπάρχουν στο Ισλάμ. Υπάρχουν κάτι αντίστοιχα, αλλά δεν υπάρχει ιεραρχία, δεν υπάρχει δομή. Άρα το Ισλάμ βασίζεται κυρίως σε Χαντίθ, η Σούνα, η παράδοση, θα το ακούσετε με πολλά ονόματα, ή στο Κοράνι. Αυτά στο επόμενο βίντεο. Προς το παρόν σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μείνετε συντονισμένοι, κάντε subscribe αν θέλετε να έχετε ενημερώσεις και ξανά παρακαλώ σεβασμό στα σχόλια. Σας ευχαριστώ, τα λέμε την επόμενη εβδομάδα.